Στο σημερινό μας βίντεο, παιδιά, θα αναφερθούμε στο σύνδρομο της Αβάνας. Τι ακριβώς είναι, πώς προκαλείται και ποιοι κρύβονται από πίσω. Το σύνδρομο της Αβάνας, παιδιά, προέκυψε το 2016. Η επιστημονική κοινότητα είχε συμπεράνει τότε πως σύμφωνα με δημοσίευμα το New York Times, βασικός ύποπτος πρέπει να ήταν τα μικροκύματα. Αυτό που δεν γνώριζαν ήταν αν τα μικροκύματα προέρχονται από το περιβάλλον ή από κάποιο όπλο που χρησιμοποιούν οι αντίπαλοι των Αμερικανών. Χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι πως όσοι είχαν εμφανίσει τέτοια συμπτώματα στην Αβάνα είχαν απομακρυνθεί από το νησί μέχρι το 2017. Επίσης, είναι αξιοπερίεργο το γεγονός πως το σύνδρομο της Αβάνας ξεκίνησε να παρουσιάζεται λίγο πριν την εκλογή του Ντόναλντ Τραμπ στον Λευκό Οίκο. Μάλιστα, τον Ιανουάριο του 2019 η κυβέρνηση του Καναδά αναγκάστηκε να αποσύρει τους μισούς της διπλωμάτες από την διπλωματική αντιπροσωπεία στην Κούβα, επειδή ακόμα ένας τέλεχος εμφάνισε τα ίδια συμπτώματα της μυστηριώδους ασθένειας που είχε πλήξει τους Αμερικανούς διπλωμάτες στην Αβάνα. Τώρα, παιδιά, να πούμε και δύο κουβέντες αναφορικά με το ποια είναι τα συμπτώματα του συνδρόμου της Αβάνας. Στα κυριότερα εξ αυτών ανήκουν οι πονοκέφαλοι, οι μικρανίες, ρινορραγίες, μερική απώλεια ακοής και όρασης, κόπωση και δυσκολία συγκέντρωσης. Σύμφωνα λοιπόν με ανακοίνωση της Αμερικανικής κυβέρνησης, ο εγκέφαλος 40 πρώην υπαλλήλων στην Αμερικανική πρεσβεία στην Κούβα που εμφάνισαν τα συμπτώματα του συνδρόμου της Αβάνας εμφανίζει την σήμερον ημέρα αλλοιώσεις σύμφωνα με νέα έρευνα. Αξονικές εγκεφάλου σε 23 άνδρες και 17 γυναίκες που παρουσίασαν τα συμπτώματα έρχονται να επιβεβαιώσουν αλλαγές στους συνδέσμους του εγκεφάλου σε σύγκριση με τον εγκέφαλο 48 άλλων υγιών ατόμων. Η αλλίωση είναι αποστομωτική, αναφέρει η επικεφαλής της έρευνας, Dr. Ragini Verma, καθηγήτρια ακτινολογίας, σε δηλώσεις της στο πρακτορείο Reuters. Οι πιο πολλοί από τους ασθενείς είχαν συγκεκριμένα συμπτώματα, ενώ παρατηρείται μια κλινική ανομαλία που απεικονίζεται στο εγκεφαλογράφημα. Όπως βλέπετε, παιδιά, δημιουργούνται αλλοιώσεις στον εγκεφαλικό φλοιό, άρα μιλάμε για κάτι το οποίο πλήττει πάρα πολύ έντονα τους διπλωμάτες. Δεν είναι δηλαδή κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ απλό και μπορεί πολύ απλά να οφείλεται σε περιβαλλοντικές συνθήκες ή σε κάποιον πύργο ο οποίος ενδεχομένως βαράει πιο δυνατά ραδιοκύματα. Εδώ προφανώς έχουμε να κάνουμε με κάποιο αόρατο όπλο ηλεκτρομαγνητικών παλμών, σαν και αυτό που δοκιμάζουν οι Ισραηλινοί ήδη από το 2020. Προφανώς δηλαδή θα πρόκειται για κάποια ηλεκτρομαγνητική συσκευή η οποία δουλεύει με παλμούς στοχευμένα εναντίον συγκεκριμένων στόχων. Άγνωστο όμως παραμένει ποιος την σχεδίασε, πότε και ποιος επίσης την λειτουργεί. Και δείτε τώρα πώς πάνε να μπαλώσουν οι Αμερικανοί τα εν λόγω φαινόμενα με σχετική ανακοίνωση που έκανε ένας γιατρός. Λέει λοιπόν ο καθηγητής νευρολογίας στο Πανεπιστήμιο του Εδιμβούργου Dr. John Stone, τα ευρήματα αλλοιώσεων στον εγκέφαλο δεν αποδεικνύουν εγκεφαλικό τραύμα, ενώ ο Σέρτζιο Ντελασάλα του ίδιου πανεπιστημίου, γεγονός το οποίο είναι πολύ ύποπτο, φαίνεται να υποστηρίζει πως κάποιοι από τους ασθενείς είχαν ιστορικό διάσησης πριν βρεθούν στην πρεσβεία των ΗΠΑ στην Κούβα. Θέλουν δηλαδή να μας πούν, παιδιά, πως όσοι ήταν διπλωμάτες και όσοι είχαν συμπτώματα, οι περισσότεροι από αυτούς, όλος τυχαίως, είχαν εμφανίσει κάποια διάσηση στο παρελθόν. Και αναρωτιέμαι, δεν την είχαν πάρει χαμπάρι αυτή τη διάσηση? Δεν ξέρανε δηλαδή ότι είχαν εμφανίσει κάποια συμπτώματα ένεκα κάποιου τραύματος? Είναι γελίο. Εκτός όμως, παιδιά, από τους Ρώσους, θα πρέπει το μυαλό μας να πάει και σε άλλους ύποπτους, καθώς είναι το μόνο εύκολο πάντα να κατηγορούμε τους Ρώσους όταν πρόκειται για επίθεση εναντίον Αμερικανών, πάντα να κατηγορούμε τους Αμερικανούς όταν πρόκειται για επίθεση εναντίον της Ρωσίας.
Και θα μπορούσε κάποιος να εικάσει πως πίσω από αυτό το όπλο ενδεχομένως να κρύβονται οι Κουβανοί, αλλά αυτή η θεωρία είναι επίσης, πιστεύω, λανθασμένη, και αυτό διότι παρόμοια συμπτώματα με αυτό της Αβάνας παρατηρούνται πλέον σε όλο τον κόσμο. Πάμε λοιπόν να δούμε σε ποια σημεία του πλανήτη και σε ποιες χώρες λαμβάνει η χώρα το σύνδρομο της Αβάνας. Εδώ λοιπόν, παιδιά, έχουμε τον χάρτη όπου φαίνονται οι εστίες όπου εκδηλώθηκε το σύνδρομο της Αβάνας. Μην δώσετε σημασία στα νούμερα, διότι χρονολογικά η αρρύθμιση είναι λανθασμένη. Νούμερο 1 λοιπόν είναι η Αβάνα το 2016. Νούμερο 2, παιδιά, κοιτάξτε δεξιά πάνω, είναι η Γκουανγκζού στην Κίνα τον Απρίλιο του 2018. Νούμερο 3 είναι η Ουάσιγκτον το 2019. Νούμερο 4 είναι ένα χρόνο μετά, είχαμε δηλαδή απόλυτη ησυχία, έναν ολόκληρο χρόνο ανάμεσα στην Κίνα και την Ουάσιγκτον και ανάμεσα στην Ουάσιγκτον και τον Λευκό Οίκο. Είχαμε το τέταρτο συμβάν το Νοέμβριο του 2020. Μετά πάμε στην Βιέννη, η οποία είναι όντως το νούμερο 5, Ιούλιος του 2021. Στο νούμερο 6 βρίσκεται το Βερολίνο μαζί με το Ανόη όμως στο Βιετνάμ. Πραγματικά δεν μπορώ να καταλάβω εκεί τι μπορεί να παίχτηκε. Και στο νούμερο 8 και 9, παιδιά, είναι η Σερβία και η Ινδία με χτυπήματα τον Σεπτέμβριο του 2021. Τώρα, παιδιά, να σας πω πως παρόμοια συμβάντα καταγράφηκαν σε διπλωματικές αποστολές στη Γενέβη, στο Παρίσι, στη Κολομβία, ακόμα και στη Ρωσία αλλά και την Αυστρία, και μάλιστα η Καμάλα Χάρις είχε προετοιμάσει ταξίδι στο Βιετνάμ, όπως βλέπετε κάτω στην κάρτα, το 2021 και αναγκάστηκε να το αναβάλει. Κάτι παίζει λοιπόν. Πολλοί είναι αυτοί λοιπόν, παιδιά, που πιστεύουν πως πρόκειται είτε για επιθέσεις με ηχητικά όπλα είτε για κατευθυνόμενα μικροκύματα. Μάλιστα, το Νοέμβριο του 2021 το FBI ανακοίνωσε ότι διερευνά το θέμα ως ύψιστη προτεραιότητα. Επίσης, σύμφωνα με ανακοινώσεις, περίπου τα μισά από τα κρούσματα αφορούν εργαζομένους της CIA, είχε δηλώσει τον Ιούλιο του 2021 ο διευθυντής της υπηρεσίας William Burns. Αξιοσημείωτο είναι επίσης πως το State Department αρνήθηκε να σχολιάσει το ρεπορτάζ της Wall Street Journal, ωστόσο ο Υπουργός Εξωτερικών Anthony Blinken δήλωσε στο MSNBC ότι καταβάλλεται κάθε δυνατή προσπάθεια για τη διελεύκανση του μυστηρίου και τον εντοπισμό των υπεύθυνων. Όπως λοιπόν καταλαβαίνετε, παιδιά, μιλάμε για την αυγή ενός νέου ψυχρού πολέμου ανάμεσα στην Αμερική και την Ρωσία, και όλα αυτά έρχονται σε πλήρη ευθυγράμμιση με το γεγονός πως και οι δύο οι χώρες αυτήν την στιγμή σχεδόν ταυτόχρονα δοκιμάζουν παράλληλα τα υπερηχητικά τους αεροπλάνα. Αυτό που εγώ, παιδιά, αντιλαμβάνομαι χωρίς να είμαι κανένας ειδήμονας ή πραγματογνώμονας είναι πως μιλάμε για κάποια ηχητικά ή υπερηχητικά όπλα, τα οποία κάποιοι μπορούν να τα χρησιμοποιήσουν με κατευθυνόμενες βολές, και άρα μιλάμε για την αυγή νέων ερευνών που θα έχουν να κάνουν με τη χρήση του ήχου ή ακόμα και ηλεκτρομαγνητικών παλμών που θα καταστρέφουν στόχους από απόσταση. Αυτά για σήμερα, μάγκες μου. Κάντε εγγραφή στο κανάλι αν είστε πρώτη φορά στη θετική ντοπαμίνη. Κάντε like αν το βίντεο σας άρεσε και σχολιάστε κάτω από την περιγραφή το σύνδρομο της Αβάνας. Να είστε όλοι καλά. Γεια σας.